έχεις κάνει το καλύτερο στο παιχνίδι. Μέσα ο Στράτος, παιδιά. Μπράβο. Στράτο πίσω. Τα τρίποτα που φεύγουν. Χαμηλά Κώστα. Πάσα και γρήγορα μέσα. Πάω το απλά. Πάμε. Airball είναι. Κοίτα πάλι το Στράτο. Ωραίο. Αλλά κοίτα πάλι το Στράτο. Πάω. Πάει την μπάλα έξω. Φύγε Αντρέα από εκεί. Φύγε και εσύ. Έτσι. Ωραία. Δώστε ένα screen εκεί ψηλά. Κώστα φύγε. Δώστε screen. Ωραία. Pick and roll. Κοίτα. Μέσα. Κοίτα τον. Έχει φάουλ. Κώστα, κοίτα τον, στα μάτια. Όχι. Κάτι χέρι. Όλη την επίθεση. Κοίτα Στράτο τώρα. Κοίτα, Στράτο, ζήτα μπάλα, στην κίνηση. Μπράβο, ήρεμα. Μέσα είναι, μέσα. Μπράβο. Πάμε την άμυνα. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο Αντρέα. Μπράβο ρε Αντρίκο, πάμε την άμυνα. Μετά βάζει, έτσι. Ναι, πάμε. Χέρι, Αντρέα! Μπράβο, Στράτο! Γύρνα την μπάλα! Δεν συμβαίνει τίποτα στο γήπεδο τώρα! Γυρνά την μπάλα! Μην κόβετε μαζί και δύο στην ίδια μεριά! Μπράβο!